Γεια σας. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε ένα game στο Roblox που είναι με brainrots. Roblox μόνο Roblox. Και παίζει να κάνω και κανένα βίντεο. Ναι. Πάμε να μπούμε, να παίξω. Αυτό είναι το game όσοι θέλουν να το παίξουν. Λέγεται Cut Grass for Brainrots. Ναι, έχω φτάσει έχω μια δευτερόλεπτα και όποιος θέλει να κάνουμε trade του Dragon Κανελόνι, αυτά εδώ που βάζει το πρώτο το δεύτερο ή αυτό εδώ. Ναι, γενικά θέλει αυτός που αυτό εδώ που είναι το κολόνι. Αλλά σε αυτό το παιχνίδι είναι να προκόβεις χόρτα για να βρεις brainrots. Ωραία. Για κάποιο λόγο είχα λαγκάρει. Οπότε πάμε τώρα να πάρουμε ένα Celestial για να σου κάνω gift. Άμα βγει κανένα καλό Celestial μπορεί να το δώσει και δωρεάν χωρίς trade. Και στο στείλει πριν το όποιος θέλει δίνω κράι με ντούση. Και ό,τι θέλεις μου δώσει, εκτός από κόμμα και rare και τέτοια και mythics και legendary, μόνο secrets. Ωραία, πάμε να πάρουμε το Celestial. Δεν θα είναι μεγάλο αυτό το βίντεο, αλλά τέλος πάντων κανένα 10 λεπτό θα είναι. Και όσοι θέλετε να με κάνετε friend, θα το χάσουμε. Θα το χάσουμε. Έλα ρε ναι, άμα θέλετε μπορούμε βασικά θα παίξω κάτι άλλο. Όσοι θέλουν να κάνουν friend, λένε Λιάκου Καπιτόλο του 4. Θα παίξω με λίγο rivals. Μπαίνουμε, φορτώνει. Wait. Λέει, πήγαινε θα παίξω. Παίζω αρκετό καιρό. Έχω πάρει sniper, κατάνα, daggers, warhorn, τα βασικά. Τα net και
τέτοια. Όταν θα βάλω Robux όμως, δεν ξέρω πότε λογικά για δώρο. Έχω μαρένα. Bow, knife, κόρμα. Επίσης έχω και ένα skin. Νομίζω δεν έχω ένα, έχω δύο. Πρέπει να πάω μπαζούκα. Να και εγώ. Πίσω. Φίλε τώρα, τι μπαζούκα, την μπαζούκα σου μέσα. Έλα, εντάξει. Δεν γίνεται αυτό τώρα. Τι είναι αυτό τώρα δηλαδή. Να πείτε πες το πω και δεν ξέρω που έχεις. Την τύχη μου μέσα ρε φίλε. Βάζω δύο βίντεο. Είναι το αυτό το πράγμα. Είναι μπορώ να κάνω. Τώρα με αυτό το έχουμε βγει τώρα. Αυτά εκτός από εδώ. Κάνεις τελευταία. Με αυτό το έχω. Θα παίξω στην επόμενη βίντεο. Ωραία, πάμε να βάλουμε contractions. Ωραία, εδώ είμαι λίγο, πάμε στο contractions. Δεν παίρνω πάντως. Τι είναι αυτό το μαύρο φίλο, μια φορά το έχω παίξει στη ζωή μου αυτό. Είναι το σήμα μου μέσα. Όχι, πήρα τα χειρότερα όπλα, δηλαδή έλος. Φίλε, δεν βλέπω τίποτα. Κάτι για πλάκο σου. Να πω ποτέ. Τι είναι αυτό?
να είναι λίγο toxic. Να πω αυτό το όπλο που θα έπαιρνε. Που είσαι. Αλλά θα τον πνίξω. Εμείς έχουμε... Έλα, γιατί να κάνουμε και αυτή αδερφή. Αχ, είναι 57 level, ρε φίλε. Τι είναι αυτό τώρα, έχουμε το σούτσες μέσα. Δεν μπορώ να βρίσω κιόλας γιατί θα βγω κανένα μπαν από το YouTube. Και γερό κιόλας μπαν. Δεν θα βγω κανένα απλό μπαν έτσι. Εγώ δεν το ξέρω καν πως μπορούμε να ανεβούμε από εκεί. Ωραίος. Ωραίος. Πολύ καλός. Πολύ καλός. Πάμε, τον έχεις. Βάζει medkit και αυτές. Βάζει medkit. Τον έχεις. Νικήσαμε. Ναι, νικήσαμε 2-2. Από εκεί έκανε take και νευρίασε ο δικός μου. Λοιπόν, wait λίγο, αλλάζω λίγο τα πένα. Έλα ρε φίλε. Κάνει τέκαλ, θα το σφάξω. Onu mu desem hadi.